Χαίρετε κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε το σύντομο δελτίο ειδήσεων. 2 φορτηγά, ένα βιτιοφόρο και ένα αρθρωτό, ενέχονται στο τροχαίο που σημειώθηκε το μεσημέρι της Δευτέρας στον αυτοκινητόδρομο Λευκωσίας, Λεμεσού, στο ύψος Κοφίνου Καρίνου. Σύμφωνα με νεότερη ενημέρωση, δόθηκε ξανά στην κυκλοφορία ο αυτοκινητόδρομος Λευκωσίας Λεμεσού. Όσον αφορά στον αυτοκινητόδρομο Λεμεσού Λευκωσίας, αυτός παραμένει κλειστός. Οι 2 οδηγοί των οχημάτων μεταφέρθηκαν στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκωσίας. Οι οδηγοί προτρέπονται να ακολουθούν τις υποδείξεις των μελών αστυνομίας και να χρησιμοποιούν τον παλαιό δρόμο Λευκωσίας Λεμεσού και αντίστροφα. Σύμφωνα με ενημέρωση της πυροσβεστικής, η πυρκαγιά στο βιτιοφόρο καυσίμων έχει κατασβεστεί, αλλά δυνάμεις παραμένουν σε επιφυλακή για πιθανή νέα ανάφλεξη. Το δεύτερο άτομο, οδηγός του αρθρωτού οχήματος μεταφοράς μπαλών σανού, έχει αποπαγίδευτεί μετά από επίπονες προσπάθειες των μελών της πυροσβεστικής με χρήση διασωστικής εξάρτησης και παραδόθηκε στην υπηρεσία ασθενοφόρων για πρώτες βοήθειες και μεταφορά του στο ΤΑΕΠ. Προηγουμένως, είχε διασωθεί ο οδηγός του βιτιοφόρου. Σημειώνεται ότι στο σημείο επικρατεί έντονη κυκλοφοριακή συμφόρηση. Ηλεκτρονική βίζα για τους Ευρωπαίους από Τετάρτη 2-4. Όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε. Υποχρεωτική άδεια εισόδου θα χρειάζονται από την Τετάρτη 2 Απριλίου. Οι Ευρωπαίοι πολίτες που επιθυμούν να εισέλθουν στο Ηνωμένο Βασίλειο, που θεωρεί ότι με την ανατροπή των ταξιδιωτικών κανόνων θα ενισχυθεί η ασφάλεια των συνόρων. Η ηλεκτρονική ταξιδιωτική άδεια, ETA, μπορεί να αγοραστεί ηλεκτρονικά τις επόμενες ημέρες έναντι 10 λιρών, περίπου 12 ευρώ. Όμως, από τις 9 Απριλίου η τιμή θα αυξηθεί στις 16 λίρες. Η άδεια επιτρέπει επισκέψεις μέχρι 6 μήνες και ισχύει για 2 χρόνια. Η έκδοσή της είναι υποχρεωτική για όλους τους ταξιδιώτες, συμπεριλαμβανομένων των ανηλίκων και των βρεφών. Η αίτηση, η οποία μπορεί να γίνει μέσω εφαρμογής για smartphone ή μέσω του κυβερνητικού ιστότοπου, είναι ανοιχτή για τους Ευρωπαίους από τις αρχές Μαρτίου. Το Ηνωμένο Βασίλειο επέλεξε ένα σύστημα παρόμοιο με αυτό που λειτουργεί στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ήδη, το μέτρο έχει εφαρμοστεί για πολίτες πολλών χωρών, όπως Αμερικανών και Καναδών. Οι χώρες όπου θα ξοδέψετε τα λιγότερα χρήματα φέτος στο ταξίδι σας, σύμφωνα με μια νέα μελέτη. Το Time Out δημοσίευσε πρόσφατα μια λίστα με τα 15 πιο οικονομικά μέρη για να οργανώσουμε μια απόδραση μέσα στο 2025. Για τους περισσότερους, ένας από τους σημαντικότερους παράγοντες για να προγραμματίσουν ένα ταξίδι είναι ο προϋπολογισμός, καθώς το συνολικό κόστος ενός ταξιδιού μπορεί συχνά να μας αποτρέψει από την οργάνωση μιας εξόρμησης. Η μελέτη του ιστότοπου σύγκρισης τιμών Hello Safe με τις πιο οικονομικές χώρες του κόσμου δημοσιεύτηκε στη δημοφιλή ιστοσελίδα. Η μελέτη αξιολόγησε τη μέση ημερήσια δαπάνη που χρειάζεται ένας ταξιδιώτης σε 131 χώρες, συμπεριλαμβανομένων διαμονής, φαγητού και μεταφοράς. Αξίζει να σημειωθεί ότι δεν περιλαμβάνεται η τιμή για να φτάσετε στον προορισμό, ούτως ή άλλως ο καθένας πετά από διαφορετική κατεύθυνση. Αν ο ΑΠΟΕΛ μπορεί να κρατήσει κάτι από την ισοπαλία με τον Απόλλωνα, σίγουρα είναι η παρουσία του Μάριου Σκόρμπου. Πέραν από το φοβερό γκολ που σημείωσε ο Ρουμάνος, για άλλο ένα παιχνίδι ήταν ιδιαίτερα δραστήριος, δείχνει ότι έχει ποδοσφαιρικό θράσος, και κυρίως ότι διψά για περισσότερα αγωνιστικά λεπτά, τα οποία παίρνει το τελευταίο διάστημα, και όχι άδικα. Ο 22χρονος αρπάζει σχεδόν κάθε ευκαιρία για να φωνάξει παρόν, στέλνοντας και τα ανάλογα μηνύματα, ότι είναι εδώ και μπορεί να βοηθήσει την ομάδα και του χρόνου. Υπενθυμίζεται ότι έχει υπογράψει συμβόλαιο μέχρι τον Μάιο του 2028. Και το δελτίο καιρού. Απόγευμα και απόψε ο καιρός θα είναι ο κύριος συννεφιασμένος, η άνεμη το βράδυ θα πλέον βόρεια-ανατολική έως νότια-ανατολική ασθενής έως μετρήτριων με 4 μποφόρ και τοπικά μέτριος ισχυρή 4 με 5 μποφόρ, η θάλασσα θα είναι ταραγμένη, η θερμοκρασία θα πέσει στους 13 βαθμούς στο εσωτερικό, στους 17 στα παραλία και στους 9 στα ορεινά. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε το δελτίο, κυρίες και κύριοι, καλό σας απόγευμα.